άνδρα μη ένεπε, μούσα, πολύτροπον, ως μάλα πολλά πλάνχθη, επί τρίης ιερών πτωλίεθρον έπερσεν, πολλών δανθρώπων είδεν άστεα κενόον έγνο, πολλά δόγεν πόντο πάθεν άλγια όν κατά θυμών, αρνήμενος ίντε ψυχήν κενός των εταίρων, αλλού δώσε τάρους ερίσατο, ιέμενος περ. Αυτόν γάρ σφετέρης να τασταλίησιν όλοντο, νήπιοι, η καταβούση περίονος η ελίιο ίστιον. Αυτά ρωτήσει να φίλε τον όστιμον ήμαρ, τον αμόθεν γε, Θεά, θύγατερ Διός, είπε και ημίν. Εν θάλιμεν πάντες, όσοι φύγον επίν όλεθρον, ή κι έσαν, πολεμών τεπεφευγότες η δε θάλασσαν. Των δίων νόστου και χρημένων η δε γυναικός νύμφη πότνη έρικε, καλυψώ δια Θεάων εν σπέση γλαφυρίσει, λιλεωμένη πόσιν είναι. Αλότε δίαιτος ήλθε περιπλωμένον εν ιαυτόν, τόι επεκλώσαντοθή εικόν δεν έεστε εις ηθάκην, ουδέν θα πεφυγμένος ή ένα έθλον και μετά εις η φίληση. Θη δε λέερον άπαντες νόσφοι Ποσειδάωνος, ο δασπερχές μενέεν εν αντιθέω, Οδυσσή υπάρος ειν γε ανικέσθε. Αλλομέν εθίωπας μετεκία θετιλόθ αιώντας, εθίωπας τι διχθά δε δέατε, έσχατη ανδρών, ημέν δυσομένου υπερίωνος ιδανιόντος, αντιόων ταύρων τε και αρνιών εκατόμβης. Ενθώ γα ετέρπετο δε τι παρήμενος, η δε δι άλλη ζηνός εν ή μεγάρησιν Ολυμπίου αθρώοι ήσαν. Τίσι δε μύθον ήρχε πατήρ ανδρών τε θεόντε, μνήσα το γάρ κατά θυμώνα μήμονος Αιγίσθιο, τον Ριαγαμεμνονίδης τηλεκλητός έκταν ορέστης, του ογά επιμνηστής επε αθανάτη συμμετίβδα. Ο πόπι, Ήων δίνει θεούς, βρωτοί αιτιώονται. Εξημέων γάρ φάση κακ έμενε. Η δε και αυτή σφίσιν ατασταλίησιν υπέρ μόρων άλγε έχουσιν. Ως και νυν έγιστος υπέρ μόρων ατρεΐδαο γιμ άλοχον μνηστήν. Τον δα έκτανε νοστίσαντα, ειδός επίν όλεθρον. Επιπρώη ύπομεν ημείς, ερμίαν πέμψαντες, εύσκοπον αργεϊφόντιν, μη ταυτόν κτίνην μη τεμνάαστε άκητην. Εκ γάρ ορέστα οτίσεις έσετε ατρεΐδαο, οπότ ανιβήσετε και εις ημίρετε έης. Ως έφαθ ερμίας, αλουφρένας εγίστη ο πίθαγα θάφρονέων, νυν δαθρώα πάντα πέτησεν.